Γεια σας, ονομάζομαι Αναστασία Τσουτσούλη και είμαι η χοροδιδάσκαλος ορισμένων χορευτικών συγκροτημάτων της περιοχής της Φλόρινας. Σήμερα βρισκόμαστε στον Ακρίτα της Φλόρινας, ένα κρητικό χωριό, το οποίο απέχει μόλις 16 χιλιόμετρα από το κέντρο της πόλης. Είναι ένα χωριό το οποίο είναι ακριτικό, ένα πολύ όμορφο και παραδοσιακό χωριό της Φλόρινας. Και σήμερα γίνεται το πανηγύρι του χωριού, σήμερα και χθες, υπέρ του Αγίου Πνεύματος. Μαζί μας είναι ο Σίμος, ο αντιπρόεδρος του Συλλόγου του χωριού, ο οποίος θα μας πει κάποια πράγματα για το χωριό. Το χωριό ονομάζεται Ακρίτας. Ποια ήταν η παλιά ονομασία του χωριού? Να σας καλωσορίσω κι εγώ εκ μέρους του Συλλόγου, του Αθλητικού Μορφωτικού Εκπολιτιστικού Συλλόγου Ακρίτα Ορφέας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Γιώργο και Αναστασία, που βρίσκεστε κοντά μας και πλαισιώσατε όπως με τα χορευτικά συγκροτήματά σας τη μια τόσο ξεχωριστή εκδήλωση όπως γνωρίζουμε στο νομό μας. Η παλιά ονομασία του χωριού ήταν Μπούφη. Με διάταγμα του βασιλιά Κωνσταντίνου μετανομάστηκε Ακρίτας το 1954. Μέχρι τότε ονομαζόταν Μπούφη. Πώς προέκυψε αυτή η ονομασία, για ποιο λόγο ονομάστηκε Μπούφη το χωριό? Μπούφη ονομάστηκε από το πουλί, Μπούφος. Επειδή το χωριό παλιά ήταν μικρές περιοχές, όταν ενώθηκαν σε αυτόν τον συγκεκριμένο τόπο, μάλωναν η γερουσία, θα μπορούσα να πω, και έτσι πως μάλλον, όπως γνωρίζετε, ο Μπούφος είναι νυχτόβιο πουλί. Από τις φωνές των γέρων ξύπνησε το πρωί και άρχισε να φωνάζει. Μάλιστα. Και γύρισε ένας γέρος και είπε, ορίστε το όνομα από το χωριό. Και έτσι πήρε το όνομα το χωριό. Πόσους κατοίκους έχει αυτή τη στιγμή το χωριό? Αυτή τη στιγμή το χωριό έχει γύρω στους 100 κατοίκους και χειμώνα και καλοκαίρι. Το καλοκαίρι το πολύ να ανέβουν γύρω στους 20 κατοίκους, επειδή μπορεί να έρθουν κάποιοι ομογενοί μας από το Καναδά, από την Αυστραλία ή από την Αμερική. Παλιά το χωριό είχε γύρω στους 3.500-4.000 κόσμο. Ήταν από τα μεγαλύτερα χωριά της περιοχής και είχε ένα δικό του πολιτισμό, μπορώ να πω. Πες μας κάποια στοιχεία, δύο λόγια, για το πώς ήταν παλιά το χωριό. Τι ήταν αυτό που ξεχώριζε αυτό το χωριό? Καταρχάς ήταν πολύ ενωμένοι σαν χωριό. Αγαπούσαν το τόπο τους. Προσπαθούσαν γι' αυτό. Γι' αυτό κιόλας έκαναν αυτό που έκαναν, αυτό που βλέπετε τώρα, όλα είναι από τους παλιούς. Δυστυχώς αυτό που δεν γίνεται τώρα, μπορώ να πω. Ποιες οι δραστηριότητες εδώ πέρα των ανθρώπων του χωριού, με τι ασχολούνται οι κάτοικοι του χωριού? Όπως πάντα και πιο παλιά, οι άνθρωποι εδώ ασχολούνται με τη γεωργία, την κτηνοτροφία και τη ξυλία. Από παλιά, επί τουρκοκρατίας, οι μπουφιώτες ήταν πολύ καλοί τεχνίτες των ξύλων και είχαν ζήτηση. Γι' αυτό το λόγο πηγαίνανε και σε διάφορα μέρη όπως στην Ευρώπη, Αυστρία, Ελβετία, Ρουμανία, Ουκρανία, σε μέρη που είχε ξυλία, και πήγαιναν, σχημάτισαν διάφορες ομάδες επί 6 μήνες και πήγαιναν, δούλευαν εκεί πέρα για να φέρουν λεφτά στο χωριό. Με αυτόν τον τρόπο που φέρνανε λεφτά, φέρνανε και διάφορες πολιτιστικές και αρχιτεκτονικές ιδέες, θα το έλεγα. Με αποτέλεσμα να τα έχουμε υιοθετήσει όλα αυτά. Τι το ιδιαίτερο έχει σήμερα το χωριό? Τι μπορεί να δει ένας άνθρωπος ο οποίος θα έρθει σήμερα στον Ακρίτα? Ένας άνθρωπος που θα έρθει σήμερα στον Ακρίτα μπορεί να δει το μεγαλοπρεπή σχολείο μας, δημοτικό σχολείο, που φτιάχτηκε το 1910, άρχισε να λειτουργεί σαν σχολείο. Άρχισε να χτίζει το 1908, τελείωσε το 1910, λειτουργήσε για 2 χρόνια
όπως λένε οι πληροφορίες μου, σαν βουλγάρικο σχολείο. Από τη στιγμή που η Ελλάδα, η Φλόρινα δεν είχε απελευθερωθεί από τους Τούρκους, απελευθερώθηκε όπως γνωρίζουμε ιστορικά το 1912. Μετά το 1912 άρχισε να λειτουργεί σαν ελληνικό σχολείο. Μέχρι 2 χρόνια λειτουργεί σαν βουλγάρικο, όπως είπα. Μετά μπορεί κάποιος να δει το λαογραφικό μας μουσείο, την εντυπωσιακή θα έλεγα εκκλησία που είναι από τον ίδιο αρχιτέκτονα που έχτισε και το σχολείο. Η εκκλησία είναι χτισμένη το 1987, όχι με συγχωρείτε, το 1872 από έναν Άγγλο αρχιτέκτονα με χρήμα που είχαν μαζέψει οι μπουφιώτες από, όπως σας είπα, από το εξωτερικό. Είχαν δικό τους ταμείο και φτιάχανε πράγματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Σίμω. Να ευχαριστούμε για άλλη μια φορά τον Γιώργο Τοθάνου που βρίσκεται απόψε μαζί μας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ επομένως σε αυτούς τους ανθρώπους. Χαιρετούμε από τον όμορφο Ακρίτα και δίνουμε και πάλι ραντεβού άμεσα στις επόμενες εκδηλώσεις που θα πραγματοποιηθούν σε κάποιο χωριό της Φλόρινας. Καλό σας βράδυ. Σε αγαπώ 100 φορές. Γιατί μια καρδιά που έχω τόσο τόσο δεν αντέχω. Γιατί μια καρδιά που έχω τόσο τόσο δεν αντέχω.